Γεια σας παιδιά! Καλώς ορίσατε στο πρώτο μας βίντεο. Εγώ είμαι η Θεοδώρα. Και εγώ η Δέσποινα και σε αυτό το κανάλι θα ασχοληθούμε κυρίως με τη μόδα. Έχουμε τελειώσει fashion stylist, οπότε μας αρέσει να ασχολούμαστε πολύ με τη μόδα. Θα σας δείχνουμε τα διάφορα trends λοιπόν που επικρατούν ανά περιόδους και πώς και εμείς συνδυάζουμε ορισμένα κομμάτια. Αυτή η δουλειά βέβαια θα γίνεται σε ερασιτεχνικό επίπεδο και όχι επαγγελματικό. Θα βλέπετε τις γνώσεις μας μέσα από τα βιντεάκια που δημιουργούμε και σίγουρα θα μαθαίνουμε και μαζί καινούργια πράγματα. Πέρα από αυτό θα δείχνουμε και ορισμένα ταξίδια τα οποία μας αρέσουν να πηγαίνουμε, δηλαδή θα δείχνουμε τοπία, αλλά και πώς έχουμε επιλέξει να συνδυάσουμε, όπως είπαμε, και κάποια ρούχα. Ναι, κάποιο είδους vlog ας το πούμε. Και εκτός αυτού, πολύ πιθανό να κάνουμε κάποια βιντεάκια για προϊόντα skincare ή καλλυντικά, τα οποία έχουμε επιλέξει με βάση κάποιων κριτικών, καλών κριτικών και κάποιων trends, και σίγουρα θα βλέπετε και την άποψή μας πάνω σε αυτά. Οπότε αν σας ακούγεται καλή ιδέα όλο αυτό, ακολουθήστε μας στο YouTube με ένα subscribe και θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Τα λέμε!